Εμείς εδώ στο Unboxholics το 3DS XL το θυμόμαστε πολύ καλά, γιατί ήταν το πρώτο μας βίντεο. Είμαι ο Σάκης Χαραπάς, βλέπετε το Unboxholics και αυτά είναι τα New 3DS και New 3DS XL, όχι ακριβώς οι διάδοχοι, αλλά οι αναβαθμισμένες εκδόσεις των ήδη υπαρχόντων 3DS και 3DS XL. Η Nintendo κινήθηκε με προσοχή εδώ, ωστόσο δεν μπόρεσε να αποφύγει συγχύσεις. Πρακτικά δεν έχουμε να κάνουμε με διάδοχο ούτε με το επόμενο μεγάλο κεφάλαιο στα handheld της ιαπωνικής εταιρείας. Παρ' όλα αυτά, το New 3DS θα γνωρίσει κάποια αποκλειστικά παιχνίδια που δεν θα δουν ποτέ το δρόμο προς τα παλαιότερα 3DS. Σε λεπτομέρειες θα μπω σε λίγο. Πριν όμως, περνάω στο unboxing. Για λόγους συντομίας θα ανοίξω μόνο το New 3DS XL, μιας και ουσιαστικά μιλάμε για το ίδιο πακετάρισμα. Εδώ μέσα υπάρχουν ατελείωτες σημειώσεις και manuals σε πολλές γλώσσες, μεταξύ των οποίων και τα ελληνικά, οι κάρτες υπαυξημένης πραγματικότητας που γνωρίσαμε και στο παρελθόν και φυσικά η κονσόλα. Ναι, καλά είδατε, η Nintendo συνεχίζει να μην τοποθετεί φορτιστή στη συσκευασία, κάτι που θα σας βάλει σε έξοδα της τάξης των 10 ευρώ, αν δεν είχατε ποτέ στο παρελθόν κάποιο από τα τελευταία DS ή 3DS. Παράξενη και καταλαβίστικη κίνηση ακόμη και σήμερα. Δεν ξέρω δηλαδή γιατί η εταιρεία θεωρεί δεδομένο ότι όλοι είχαμε στο παρελθόν DS ή 3DS. Πάμε τώρα στην ουσία. Το νέο 3DS XL εκ πρώτης όψεως δεν εμφανίζει τρανταχτές διαφορές. Έχει παρόμοιες διαστάσεις με τον προκάτοχό του, είναι το ίδιο στιβαρό και ποιοτικό και το ίδιο άνετο στα χέρια. Αυτό που θέλω να πω είναι πως μην περιμένετε να νιώσετε ότι πιάνετε ολοκαίνουργια κονσόλα στα χέρια σας, μιας και η γενικότερη εμπειρία είναι παρόμοια. Ποιες είναι οι διαφορές αρχικά εμφανισιακά? Στο New 3DS XL έχει προτιμηθεί ένα glossy φινίρισμα που με μια πιο κοντινή ματιά αχνοφαίνεται και ένα όμορφο pattern. Βέβαια, αυτού του είδους η επιφάνεια το κάνει απίστευτα επιρρεπές σε δαχτυλιές, οπότε η matte επίστρωση του New 3DS είναι κατ' εμέ μια σαφέστατα πιο σοφή επιλογή. Από εκεί και πέρα, αν αφήσω πίσω μου τα της εμφάνισης και ρίξω στο σύστημα μια πιο σχολαστική ματιά, θα βρω περισσότερες διαφορές από ό,τι φανταζόμουν. Καταρχάς, οι κάρτες των παιχνιδιών πλέον τοποθετούνται στο κάτω αριστερό μέρος. Δίπλα τους υπάρχει audio jack θύρα για τα ακουστικά, πιο δίπλα έχει μετακομίσει επίσης το stylus, ενώ στο ίδιο σημείο βρίσκεται πλέον το power button μαζί με τις LED λιχνίες της μπαταρίας και του Wi-Fi. Πίσω τώρα, η ειδοποιώς διαφορά είναι ότι δίπλα από τα κλασικά R και L buttons έχουν προσθεθεί δύο επιπλέον πλήκτρα, τα ZR και ZL. Πρακτικά αυτά τα πλήκτρα, αν θυμάστε, τα είχαμε γνωρίσει και στο Cycle Pad Pro του 3DS. Εκτιμώ επίσης το γεγονός ότι σε όλα τα πλήκτρα έχει δοθεί μια πιο κλίκη υπόσταση, κάτι που χρειαζόταν νομίζω το 3DS. Ένα λάθος κατά την άποψή μου είναι ότι η microSD κάρτα πλέον κρύβεται κάτω από το πίσω καπάκι, δίπλα από την μπαταρία. Για να έχει ο χρήστης πρόσβαση εκεί θα πρέπει να ξεβιδώσει με κατσαβίδι δύο βίδες, ενώ θα πρέπει και να παιδευτεί, μιας και το καπάκι δεν αφαιρείται πανεύκολα. Εντάξει, αντιλαμβάνομαι πως αυτή η διαδικασία δεν θα γίνει και πολλές φορές, από την άλλη δεν ξέρω πόσο πολιτικός ορθό είναι για να ξεβιδώνεις την κονσόλα σαν να είσαι ηλεκτρονικός. Δεν ξέρω, νομίζω πως της αφαιρεί λιγάκι από το κύρος και την απλότητά της. Για την ιστορία, το σύστημα έρχεται με κάρτα 4 GB. Μια αποκλειστική δυνατότητα που έχει το New 3DS έναντι του New 3DS XL είναι ότι το πάνω μέρος στο πρώτο μπορεί να αφαιρεθεί και να τροποποιηθεί, π.χ. να βαφτεί. Στην αγορά υπάρχουν ήδη αμέτρητα σχέδια για να διαλέξετε, ωραίο touch κατά την άποψή μου. Τέλος, έχει αφαιρεθεί πλήρως ο διακόπτης για την ενεργοποίηση και επενεργοποίηση των διαδικτυακών λειτουργιών του συστήματος, μια διαδικασία που πλέον πραγματοποιείται μέσω του κεντρικού μενού. Ανοίγοντας τώρα τη συσκευή, η πρώτη σημαντική διαφορά είναι ότι ο slider για την ένταση των στερεοφωνικών ηχείων έχει μετακινηθεί στα αριστερά της οθόνης, ακριβώς απέναντι από τον slider που καθορίζει την ένταση του 3DFE. Οι οθόνες τώρα, ενώ στην XL έκδοση δεν έχουν υποστεί κάποιες αλλαγές, στο New 3DS έρχονται ελαφρώς μεγαλύτερες και συγκεκριμένα από 3,53 ίντσες στην πάνω, τώρα έχουμε 3,88 ίντσες, και από 3,02 ίντσες έχουμε 3,33 ίντσες στην κάτω οθόνη αφής. Μία ακόμη διαφορά είναι ότι τα Start και Select button από το κέντρο έχουν μεταφερθεί κάτω από τα βασικά gaming πλήκτρα, τα οποία πρέπει να πω πως αποτελούν μια μπερδεμένη εκδοχή των πλήκτρων του Xbox, παρόλα αυτά είναι όμορφα. Σωστή επιλογή, μιας και αν θυμάστε στο προηγούμενο 3DS XL τα πλήκτρα αυτά ήταν κάτω από την οθόνη αφής και για να μην είναι επιρρεπή σε λάθος χειρισμούς από το χρήστη, τα είχαν κάνει εκνευριστικά σκληρά. Πλέον εκεί ζει μόνο του το Home button, το οποίο μάλιστα είναι σαφώς μικρότερο από το παρελθόν. Αλλαγές στο σταυρόνυμα και στο joystick δεν υπάρχουν, υπάρχει όμως μια αμφιλεγόμενη προσθήκη που εμένα μου άρεσε. Αναφέρομαι στο C-Stick, το οποίο δεν είναι ακριβώς το δεύτερο joystick της συσκευής, αλλά σίγουρα αναλαμβάνει τον ίδιο ρόλο. Στην πραγματικότητα είναι ένα κομμάτι λάστιχου, στο οποίο απλά πρέπει να ασκήσετε πίεση προς την κατεύθυνση που επιθυμείτε. Μοιάζει παράξενο, αλλά δουλεύει. Και εφόσον δουλεύει, δεν έχω λόγο να γκρινιάξω. Ωραία όλα αυτά, αλλά το new στον τίτλο τι ακριβώς προσδιορίζει? Σίγουρα όχι το C-Stick, σίγουρα όχι τις επανατοποθετήσεις των πλήκτρων, σίγουρα όχι το φινίρισμα. Το new λοιπόν συνοδεύεται από δύο σημαντικές και ουσιαστικές βελτιώσεις. Πρώτον, την πάνω 3D οθόνη και δεύτερον, τον επεξεργαστή. Ας μείνουμε σε αυτά τα δύο. Η οθόνη στην πραγματικότητα έμεινε η ίδια. Δεν άλλαξε ούτε η ανάλυση, ούτε τα χρώματα, ούτε καν το 3DFE.
Αυτό που άλλαξε είναι ο τρόπος εκτέλεσης της τρισδιάστατης λειτουργίας. Με τη βοήθεια της μπροστινής κάμερας, το σύστημα ανιχνεύει τη θέση του κεφαλιού σας και ανάλογα προσαρμόζει το 3D effect. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα η θέαση του 3D να είναι ευκολότερη και με περισσότερες οπτικές γωνίες, πέραν της μέχρι πρότινος αυστηρά ευθείας προβολής. Ξεχάστε λοιπόν εκείνες τις απεχθείς ναυθίες στα μοιραία ταρακουνήματα, μιας και πλέον απολαμβάνετε 3D θέαση χωρίς να χρειάζεται συνεχώς να έχετε το νου σας για το πώς και από πού θα κοιτάξετε την οθόνη. Μάλιστα, δίπλα από την μπροστινή κάμερα υπάρχει πλέον και αισθητήρας υπερήρθρων, ο οποίος θα εντοπίσει το κεφάλι σας ακόμη και στο σκοτάδι. Να μην ξεχάσω επίσης να αναφέρω πως το New 3DS έχει πλέον NFC τεχνολογία για να υποστηρίζει τις νέες Amiibo φιγούρες, τις οποίες πρέπει απλά να τοποθετήσετε στην κάτω οθόνη για να γίνουν ανιχνεύσιμες από το σύστημα. Δυστυχώς δεν έχω ακόμη Amiibo φιγούρα για να τη δοκιμάσω, οπότε απλά το αναφέρω. Στα των επιδόσεων τώρα. Καταρχάς, αυτό που πρέπει να ξεκαθαρίσω είναι ότι σε γενικές γραμμές μιλάμε για το ίδιο hardware. Θέλω να πω ότι δεν υπάρχει ούτε νέα GPU ούτε νέο CPU. Αυτό που έχει γίνει είναι overclocking στη συχνότητα των chips και αύξηση της διαθέσιμης μνήμης τους. Στα της GPU από 133 MHz τώρα έχουμε 266 MHz, η οποία από 6 MB πλέον έχει 10 MB βίντεο μνήμης. Ενώ στον CPU διπλασιάστηκε το ρολόι των πυρήνων από 266 MHz σε 232 MHz, την ώρα που η μνήμη RAM από 128 MB ανήλθε στα 256 MB. Ωστόσο, διπλασιάστηκε και το ποσό της μνήμης που κατοχυρώνεται από το σύστημα, από 32 σε 64 MB. Ωραία τα νούμερα, αλλά που ωφελούν. Σίγουρα ωφελούν τις υπόλοιπες λειτουργίες, όπως το σερφάρισμα και στο scrolling, στον internet browser, στην ταχύτητα που ανοίγουν τα παιχνίδια και οι εφαρμογές και γενικά στη συνολική ανταπόκριση της συσκευής. Παίζουν όμως τα παιχνίδια καλύτερα? Η απάντηση είναι όχι. Τουλάχιστον στα κοινά παιχνίδια των δύο κονσολών, απλό και New 3DS δηλαδή, δεν υπάρχει καμία απολύτως διαφορά, πέραν των loading times. Το αναβαθμισμένο hardware όμως θα φέρει μερικά πιο απαιτητικά παιχνίδια στο New 3DS που δυστυχώς οι κάτοχοι του πρωτότυπου μοντέλου δεν θα έχουν την ευκαιρία να γευτούν. Ήδη έχουν ανακοινωθεί αρκετοί τίτλοι όπως το πολύ αναμενόμενο remake του Xenoblade Chronicles, ενώ σε πολλές περιπτώσεις κοινών τίτλων θα προσθεθούν αποκλειστικές λειτουργίες. Αυτό επιτρέψτε μου, αλλά γεννάει μια σύγχυση στον καταναλωτή και νομίζω πως η Nintendo το χειρίζεται λιγάκι λάθος. Αφενός δεν θέλει νομίζω να αφήσει την ήδη τεράστια εγκατεστημένη βάση, αφετέρου δεν μπορεί να μην δίνει και λίγο αποκλειστικό τυράκι στους αυτούς που επένδυσαν στο New 3DS. Όπως και να έχει, το 3DS ως πλατφόρμα γενικά θεωρείται ήδη μία από τις πιο πλούσιες όσον αφορά την γκάμα των διαθέσιμων τίτλων και επί αυτού δεν χωράει καμία απολύτως αμφιβολία. Ο ανταγωνισμός είναι ανύπαρκτος εδώ πέρα. Τα New 3DS και New 3DS XL κυκλοφορούν στην ελληνική αγορά από τις 13 Φεβρουαρίου έναντι 190 και 230 ευρώ αντίστοιχα, σε λευκό και μαύρο για το απλό και μπλε ή μαύρο για το XL. Αν είστε κάτοχοι 3DS, δεν ξέρω πόσους λόγους έχετε, τουλάχιστον για την ώρα, για να επενδύσετε στο νέο σύστημα. Αν πάλι δεν είχατε ποτέ σας 3DS, αυτές που είδατε στο σημερινό επεισόδιο είναι οι καλύτερες εκδόσεις του καλύτερου handheld των τελευταίων χρόνων. Αυτά από εμένα, τα λέμε στο unboxholics.com.